Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Don't worry. Μην ανησυχείς. Μην ανησυχείς. It's okay. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Please. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Please forgive me. Σε παρακαλώ συγχώρεσέ με. Σε παρακαλώ συγχώρεσέ με. I really appreciate it. Το εκτιμώ ιδιαίτερα. Το εκτιμώ ιδιαίτερα. Thank you. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. You're welcome. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Make yourself at home. Σαν στο σπίτι σου. Σαν στο σπίτι σου. Hello. Γεια. Γεια. Good morning. Καλημέρα. Καλημέρα. Goodbye. Αντίο. Αντίο. Long time no see. Χρόνια και ζαμάνια. Χρόνια και ζαμάνια. Good evening. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Sorry to keep you waiting. Με συγχωρείς για την καθυστέρηση. Με συγχωρείς για την καθυστέρηση. Wait a moment. Μία στιγμή. Μία στιγμή. Hello? Παρακαλώ. Παρακαλώ. Nice to meet you. Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. How are you? Τι κάνεις? Τι κάνεις? I'm good. Είμαι καλά. Είμαι καλά. What time is it? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Awesome. Φοβερό. Φοβερό. Delicious. Νόστιμο. Νόστιμο. I like it. Μου αρέσει. Μου αρέσει. I don't like it. Δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει. Help. Βοήθεια. Βοήθεια. Really? Αλήθεια. Αλήθεια. Slower, please. Πιο αργά παρακαλώ. Πιο αργά παρακαλώ. I don't understand. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Once again, please. Μια φορά ακόμα παρακαλώ. Μια φορά ακόμα παρακαλώ. It's difficult. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. How have you been? Πώς πας? Πώς πας? This is for you. Αυτό είναι για σένα. Αυτό είναι για σένα. What's your phone number?
Ποιο είναι το τηλέφωνό σου? Ποιο είναι το τηλέφωνό σου? How old are you? Πόσων χρονών είσαι? Πόσων χρονών είσαι? Where are you from? Από πού είσαι? Από πού είσαι? What is it? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? It takes about 30 minutes by train. Με τρένο είναι γύρω στα 30 λεπτά. Με τρένο είναι γύρω στα 30 λεπτά. I want a bottle of water. Θέλω ένα μπουκάλι νερό. Θέλω ένα μπουκάλι νερό. I live in Los Angeles. Ζω στο Λος Άντζελες. Ζω στο Λος Άντζελες. I've changed. Άλλαξα. Άλλαξα. I won't do it again. Δεν θα το ξανακάνω. Δεν θα το ξανακάνω. This weekend I'm going to the movies. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα πάω σινεμά. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα πάω σινεμά. What are you doing this weekend? Τι κάνεις αυτό το Σαββατοκύριακο? Τι κάνεις αυτό το Σαββατοκύριακο? I'll have time next week. Θα έχω χρόνο την επόμενη εβδομάδα. Θα έχω χρόνο την επόμενη εβδομάδα. I'm busy this week. Είμαι απασχολημένος αυτή την εβδομάδα. Είμαι απασχολημένος αυτή την εβδομάδα. Ready to start? Έτοιμος? Έτοιμος? You're handsome. Είστε όμορφος. Είστε όμορφος. I love you. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. I'm having a great time. Περνάω ωραία. Περνάω ωραία. Where do you want to go? Πού θέλετε να πάτε? Πού θέλετε να πάτε? Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.